Οστικό, που εκεί η συνάδελφος Πίτσα Βερβέρογλου έχει να μας δώσει ρεπορτάζ. Καλή σου ημέρα, Πίτσα. Πίτσα. Δεν είναι η Πίτσα στη τηλεφωνική. Πίτσα, μας ακούς? Δεν ακούω σχεδόν καθόλου. Ναι, θα προσπαθήσουμε να μας ακούσεις. Ωραία, ωραία. Ναι. Είμαστε στον αέρα, Πίτσα. Είσαι στην ΚΟ, έχεις όμως να μας δώσεις ρεπορτάζ από την Ίσινο. Τι ακριβώς είναι τα νέα? Πώς βοηθάει και η τεχνολογία, γιατί να η νησιωτικότητα, πόσο αναγκαία είναι. Όμως, έχουμε χρονοτελεστική ολοκλήρωση της σκέψης, πραγματοποιείται και παρουσίαση του εσωτερικού, του Παναγιώτη Κουμπή, εδώ στο νησί. Μια ουσιαστική όμως χαρακτήρισε τη σκέψη. Μιλώντας και στο δεύτερο της Κουμπής, γίνεται στο πλαίσιο του προγράμματος του Υπουργείου, καθώς υπάρχει βούληση να επισκεφτεί όλα τα μηχανικά και στόχος είναι να εμπεδοθεί έννοια της ισοπολιτείας νόμου με τον Σπλή, ότι δεν υπάρχει αυτή, όταν το κράτος είναι μακριά. Πριν από 6 μήνες θα ενισχύθηκαν οι δήμοι κάτω, σε πληθυσμό κάτω από 5.000 κατοίκους, με αντίστοιχα ποσά για να αντιμετωπίσουν τα διαφορετικά του προβλήματα. Δεσμεύτηκε ότι θα αλλάξουν οι δείκτες κατανομής των κάτω, δηλαδή θα υπάρχει μεγαλύτερη στήριξη από τις δείκτες, ιδιαίτερα για τον δήμο του νησίου, το χαρισματικό αυτό νησί, δικρατικό, με το χαρακτηριστικό κάλπο και το εκπληκτικό ηφαίστειο, αναφέρθηκε στην διάρκεια της συζήτησης, στην